Τζιοκαπούρη. Από την δική μας πλευρά, θα ήθελα να αναφερθώ στις δυσκολίες που αντιμετωπίσαμε λόγω του περιορισμένου χρόνου οργάνωσης. Οι καταλήψεις μας κράτησαν μακριά από τον τόπο εργασίας μας τον Οκτώβριο. Εντού και σε χρονικό διάστημα 20 ημερών, καταφέραμε να ενημερώσουμε και να εξασφαλίσουμε τη συμμετοχή των 11 από τα 22 σχολεία δίκαιας της περιοχής. Και αυτό χάρη στην άοπλη δραστηριότητα των συνεργατών του ΕΚΒΕΤ, οι οποίοι αφιέρωσαν και αφιερώνουν εθελοντικά, ακόμα και τον προσωπικό τους χρόνο, κάποια απογεύματα και Σαββατοκύριακα, προκειμένου να πετύχουμε τους στόχους μας. Οι διαπιστώσεις μας από τον τοπικό διαγωνισμό είναι ότι οι μαθητές και οι μαθήτριες επέδειξαν προθυμία, ενδιαφέρον, επιμονή και πολλή διάθεση για να ανταπεξέλθουν στις δύσκολες και πρωτόγνωρες για πολλούς διαδικασίες. Παρά τις δυσκολίες που συνάντησαν και την εξοικονομική δίωρη διαδικασία, δήλωσαν ενθουσιασμένοι με τον διαγωνισμό και τον τρόπο αξιολόγησης. Σίγουρα ήταν η πρώτη φορά στη σχολική του ζωή που δεν κλήθηκαν να αξιολογηθούν σε γραπτή θεωρητική δοκιμασία, αλλά σε δεξιότητες και ικανότητα επίλυσης εργαστηριακού προβλήματος, και αυτό το χάρηκαν ιδιαίτερα. Εδώ είναι και μπορούν να το πούμε. Οι περισσότεροι δεν είχαν μεγάλη εμπειρία από χειρισμό οργάνων, αλλά προσπάθησαν μέχρι την τελευταία στιγμή να ανταπεξέλθουν στα ερωτήματα. Ο διαγωνισμός έδειξε με μεγάλη σαφήνεια πόσο μπορεί να προωθηθεί η εκπαιδευτική διαδικασία των φυσικών επιστημών με την ουσιαστική επιλογή του πειράματος και την ανάδειξη δεξιοτήτων. Εμπόδιο σε αυτό μπαίνει ο εξετασιοκεντρικός προσανατολισμός του Λυκείου και το κυνήγι της ύλης και η απροθυμία βέβαια κάποιων εκπαιδευτικών. Ο διαγωνισμός αυτός ελπίζουμε να λειτουργήσει και προωθητικά και ενισχυτικά για την εμπλοκή όλων και περισσότερων εκπαιδευτικών, άρα και μαθητών, στην πειραματική διαδικασία. Πιστεύουμε και ελπίζουμε ότι του χρόνου στο διαγωνισμό μας θα λάβουν μέρος τριμερείς ομάδες όλων των ηλικιών μας που θα έχουν επιλεγεί από εσωτερικές σχολικές διαδικασίες με την πρωτοβουλία των υπευθύνων ΣΕΔΕ και των καθηγητών τους. Όμως, πρώτα ελπίζουμε και ευχόμαστε σε πρόβλεψη των ομάδων μας στον τελικό διαγωνισμό και εκπροσώπησή μας στην Ισπανία. Κλείνοντας, θα θέλαμε οι συνεργάτες του ΕΚΒΕΤ και εγώ να ευχαριστήσουμε τους διευθυντές των σχολείων, που μέχρι τώρα μας έχουν ενισχύσει οικονομικά και που συνεχίζουν να μας ενισχύουν, όπως έκαναν και με τη σημερινή εκδήλωση. Ευχαριστούμε τη διεύθυνση αυτού του Λυκείου, στο οποίο συνεργαζόμαστε τα τελευταία 7 χρόνια, για τη συνεργασία και οικονομική στήριξη που μας παρέχει, ακολουθώντας το παράδειγμα των προηγουμένων διευθύνσεων. Ευχαριστούμε τους συναδέλφους εκπαιδευτικούς του ΙΕ4 και υπευθύνους ΣΕΔΕ που συνέβαλαν στην επιτυχία του διαγωνισμού, προετοιμάζοντας τους μαθητές τους και αναλαμβάνοντας την ασφαλή μετακίνησή τους. Τέλος, τις ευχαριστίες μας και τα συγχαρητήρια στα παιδιά αυτά που πήραν μέρος στον διαγωνισμό και που βρίσκονται πάλι μαζί μας για να ευχηθούν στους μαθητές τους, στην Πρότεξα, καλή επιτυχία και καλό ταξίδι στην Ισπανία τον Μάρτιο του 2009. Σας ευχαριστούμε. Είναι ορισμένες επιστήμες που προωθούνται και αναβαθμίζονται μέσα από το πείραμα. Μια από αυτές φυσικά είναι και οι επιστήμες των φυσικών και χημικών και βιολογίας και γεωλογίας του ουρανού. Και υπάρχουν και κάποιες επιστήμες λίγο ξερές που δυστυχώς επαληθεύονται από την πίστη. Εδώ ευτυχώς στην επιστήμη των φυσικών επιστήμων η ίδια η πράξη αποδεικνύει την ορθότητα της θεωρίας. Με χαρά που βλέπω ότι πράγματι το ΕΚΒΕΤ της Νίκαιας έκανε πάρα πολύ καλή δουλειά και το καλύτερο από όλα είναι αυτό, ότι παρακίνησε και συγκίνησε τους συναδέλφους των λοιπών σχολείων και του παρόντος ακριβώς να παίξουν στο παιχνίδι της άμυνας του διαγωνισμού ποιος είναι ο καλύτερος. Τώρα φυσικά κάποιοι θα γραφτούν, ίσως κάποιοι να μην γραφτούν, αλλά δεν έχει σημασία. Περισσότερο αξία έχει το ταξίδι για το άθλημα παρά το ίδιο το άθλημα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, να κάνετε χαρούμενο και για το έργο σας. Θα ήθελα να απευθυνθώ στα παιδιά μας και να τους πω ότι και οι φυσικές επιστήμες στηρίζονται στην αρχαία ελληνική γνώση, η οποία έδωσε το σπόρο της στην καταγέννηση και από εκεί και πέρα μετεξελίσσεται στο σημερινό σημείο. Να είστε περήφανοι που ανήκετε
την ελληνική οικογένεια, τη μεγάλη, που έδωσε αυτό το σπόρο και που εσείς αυτή τη στιγμή προσπαθείτε με όλους τους συμμαθητές όλης της Ευρώπης έτσι, να συναγωνιστείτε επάνω σε αυτά τα θέματα της επιστήμης αυτής που είναι η επιστήμη του παρελθόντος, του παρόντος αλλά και του μέλλοντος. Είναι αυτή η επιστήμη με την οποία ενασχολήθηκαν οι πρώτοι προσοκρατικοί φιλόσοφοι εκεί στις ηλιόλουστες ακτές της ελληνικής μικρασίας, όταν άρχισαν παιδιά να αναρωτιούνται πώς δημιουργήθηκε το σύμπαν. Πώς και γιατί. Είναι καθαρά η έννοια, η φιλοσοφική, η πρακτική έννοια της επιστήμης. Θέλω να σας συγχαρώ πάρα πολύ να ακολουθήσετε αυτόν τον επιστημονικό δρόμο, εφόσον σας εκφράζει, να μην σας ενδιαφέρει, όπως είπε ο κ. Παπαπουλίδης, η νίκη, έτσι, μόνο, αλλά ο καλός αγώνας, τον οποίο αγωνιστήκατε και συναγωνιστήκατε με τους συμμαθητές σας. Ποτέ ανταγωνισμός, μόνο συναγωνισμός. Να είστε καλά και καλή επιτυχία. Στο πρώτο λύκειο Κερατσινίου ήμουν καθηγητής και δίδασκα και μετά πήγα πάνω στο χαλάμι τα τελευταία χρόνια. Νιώθω ότι βρίσκομαι πάλι στα παλιά μου μέρια και χαίρομαι που το εκφέρει της Νίκαιας συμμετείχε σε αυτή την προσπάθεια που γίνεται για την ανάδειξη της πειραματικής δασκαλίας στο Φυσικό Επιστημών. Τι είναι η Ευρωπαϊκή Ολυμπιάδα Επιστημών? Είπε και ο κύριος Τουλίδης ότι είναι ένας πειραματικός διαγωνισμός καθαρά στις φυσικές επιστήμες. Μόνο πειραματικός διαγωνισμός, δεν έχει θεωρητικό μέλλον. Οι μαθητές κάνουν ένα πείραμα φυσικής, ένα χημίας, ένα βιολογίας που προσπαθούν διαθεματικά να είναι συνδεδεμένα και τα τρία. Να μπορούν και για αντικείμενα. Κάτι που έχει μια προσπάθεια και με τα καινούργια αναλυτικά προγράμματα και στο γυμνάσιο. Δεύτερον, δεν είναι διαγωνισμός ανταγωνιστικός μεταξύ μαθητή. Ποιος θα κερδίσει? Κερδίζει η ομάδα. Αυτή είναι η διαφορά από τις Ευρωπαϊκές Ολυμπιάδες. Και από τις Παγκόσμιες Ολυμπιάδες Φυσικής, Χημίας και Βιολογίας που κερδίζει μαθητής. Άρα συμμετέχει μια τριμελής ομάδα. Η οποία κάτι που λείπει που έχουν δει οι χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης είναι τη συνεργασία. Και εμείς μάθαμε μόνοι μας να αναπτύσσομαστε και να κάνουμε κάτι. Ήταν πολύ δύσκολο, ούτε στο σχολείο ούτε στο πανεπιστήμιο, μάθαμε να συνεργαζόμαστε μαζί και να πούμε μια κοινή άποψη προς τα έξω. Δεχόμαστε και τις διαφορές. Αυτό συναντάμε συνέχεια στη ζωή μας τώρα. Όπου μαζευτούμε, ο καθένας δύσκολα υποχωρεί απέναντι σε μια άποψη που μπορεί να κάνει. Θα το βλέπετε συχνά και στη τηλεόραση το πώς μιλάνε, έτσι σε όποια debate γίνεται, σε όποια σύντηση γίνεται και πώς ο καθένας ακούει τον άλλον. Αυτό θέλω να το περάσουμε σας, να συνεργαστείτε. Θα είναι νίκη των τριών, δεν θα είναι νίκη του ενός. Και θα πρέπει να μοιράσετε και το χρόνο σας ώστε να μπορεί να το χρησιμοποιήσετε κατάλληλα. Είναι καθαρά ευρωπαϊκός διαγωνισμός. Έτσι συμμετέχουν μόνο οι χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Η διαδικασία επιλογής των τριμελών ομάδων έχει αναλυθεί από το ΠΑΝΕΚΦΕ. Και γιατί από το ΠΑΝΕΚΦΕ? Γιατί το ΠΑΝΕΚΦΕ ασχολείται με την ένταξη του πειράματος δασκαλία και στις τρεις επιστήμες: φυσική, χημεία, βιολογία. Η Ένωση Φυσικών έχει την Ολυμπιάδα Φυσικών Επιστημών, η Ένωση Χημικών την Ολυμπιάδα Χημικών και τη Βιολόγη την Ολυμπιάδα Βιολογίας. Που είναι και θεωρητική και πειραματικές Ολυμπιάδες. Ενώ εδώ είναι καθαρά πειραματικές. Δεν υπάρχει κέρδος σε αυτόν τον διαγωνισμό σαν τις άλλες Ολυμπιάδες. Το να πει κάποιος στο πανεπιστήμιο δεν είναι και πρώτος. Είναι καθαρά μια προσπάθεια ενίσχυση της πειραματικής δασκαλίας φυσικής. Και ο σκοπός του οργανισμού της Ευρωπαϊκής Ολυμπιάδας είναι πρώτο. Η ένταξη του πειράματος στη δασκαλία των φυσικών επιστημών στη δευτεροβάθμια εκπαίδευση δεν είναι πρόβλημα των δικών μας σχολείων. Είναι γενικά των σχολείων της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Το αν η φυσική διδάσκεται στον πίνακα ή διδάσκεται στο εργαστήριο. Άλλοι σε μεγαλύτερο βαθμό το έχουν, άλλοι σε μικρότερο βαθμό. Αλλά όλοι το έχουν. Δεύτερον, η δημιουργία της κοινής ταυτότητας του Ευρωπαίου πολίτη, που έχει και κάθε ευρωπαϊκό πρόγραμμα. Βρισκόμαστε σε μια κοινωνία, την Ευρωπαϊκή Ένωση. Έχει ο καθένας τις ιδιαιτερότητές του, αλλά πρέπει τα παιδιά να βρεθούν μαζί. Να δουν τις κουλτούρες ο ένας του άλλου και από εκεί να καταλήξουν ότι κάτι κοινό έχουν που ανήκουν σε αυτήν την Ευρωπαϊκή Ένωση. Και αυτό προσπαθεί να βγει μέσα από τέτοια προγράμματα. Και το τελευταίο, προετοιμασία των μαθητών για τις Ολυμπιάδες Επιστημών. Αν έχετε ακούσει, στην Ολυμπιάδα Φυσικής, Χημίας και Βιολογίας, παρόλο το αυτό το ιστορικό παρελθόν μας, δεν τα καταφέρουμε καθόλου. Και γιατί δεν τα καταφέρουμε? Γιατί τα παιδιά δεν μπορούν να κάνουν τίποτα στο εργαστήριο. Θεωρητικά απαντάνε σε αυτό. Πειραματικά δεν μπορούν να κάνουν. Βρίσκονται σε πολύ μειονεκτική θέση απέναντι σε άλλους. Άρα, μια τέτοια προσπάθεια στα δικιά μας ενισχύει αυτά τα παιδιά δηλαδή, που φέτος συμμετείχαν εδώ, ότι του χρόνου έτσι συμμετέχονται σε κάθε διαγωνισμό του μαθήματος που τους αρέσει, να έχουν μεγαλύτερη.